Τι έψαχναν να βρουν οι Γερμανοί στο Άγιον Όρος? Είναι γνωστό ότι οι Γερμανοί, πέραν της καταστροφής που έφεραν στη χώρα μας στην κατοχή, βούτυξαν και χιλιάδες αρχαιότητες που τις μετέφεραν στη Γερμανία, όπου ακόμα εκεί βρίσκονται. Στο στόχαστρό τους ήταν και το Άγιον Όρος. Το Άγιον Όρος, το τελευταίο καταφύγιο του μοναχισμού στο σύγχρονο κόσμο, δεν έμεινε έξω από τη δίνη των κατοχικών χρόνων. Και όπως με τους υπόλοιπους αρχαιολογικούς θησαυρούς, έτσι και τα ανεκτήμητα εκκλησιαστικά κημήλια μπήκαν στο στόχαστρο των Γερμανών κατακτητών. Μόνο που το Άγιον Όρος δεν έγινε ό,τι και στην υπόλοιπη χώρα, και οι Ναζί δεν κατάφεραν χάρη στην ευέλικτη πολιτική των μοναχών να ελελεατήσουν και την Αυθονική πολιτεία. Ο καθηγητής του Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης και πρώην διοικητής του Αγίου Όρους, στο βιβλίο του Άγιον Όρος, προσέγγιση στην πρόσφατη ιστορία του, αναφέρεται αναλυτικά στην προσπάθεια αυτή των Γερμανών. Το ενδιαφέρον των Γερμανών για τους θησαυρούς του Αγίου Όρους εκδηλώθηκε από τους πρώτους μήνες της κατοχής, γράφει ο καθηγητής. Τον Ιούνιο του 1941, με εντολή των ανωτάτων στρατιωτικών αρχών της Γερμανίας, έφτασε στο Άγιον Όρος ο διαπρεπής βυζαντινολόγος καθηγητής του Πανεπιστημίου του Μονάχου και γνωστός φιλοναζιστής Dr. Franz Delger. Τον καθηγητή Delger πλαισίωνε ομάδα από επιστήμονες και τεχνικούς με έγκριση της ανωτάτης αρχής της γερμανικής στρατιάς. Σύμφωνα με γερμανικά έγγραφα, η αποστολή είχε σκοπό τη μελέτη εγγράφων και χειρόγραφων και τη φωτογράφηση των θησαυρών. Τα συμπεράσματα της αποστολής και τα στοιχεία που θα συγκέντρωνε θα στέλνονται σε πανεπιστήμια της Γερμανίας. Για να βοηθηθεί το έργο της αποστολής, έστειλαν συστατικές επιστολές στην ιερά κοινότητα ο πρόεδρος της κυβερνήσεως, κ. Τσολάκογλου, ο αντιπρόεδρος και υπουργός θρησκευμάτων και εθνικής παιδείας, Λογοθετόπουλος, και ο Μητροπολίτης Θεσσαλονίκης Γενάδιος. Ο αντιστράτηγος Χάρντε, Γερμανός στρατιωτικός διοικητής Θεσσαλονίκης Αιγαίου, στην επιστολή του ανέφερε τα εξής για τον επικεφαλή της αποστολής. Ο καθηγητής Ντέλγκερ, αρχηγός της Άνω Επιστημονικής Επιχειρήσεως, δεν είναι άγνωστος στους πατέρες του Αγίου Όρους και η προσωπικότητά του παρέχει πάσαν ασφάλεια δια την κατάλληλον και προσεκτική χρησιμοποίηση των αρχαίων αντικειμένων. Παρακαλούμε νόθεν τους Αγίους Πατέρες να παράσχουν εις τους προαναφερθέντας πάσαν ευκολία και κυρίως να επιτρέψουν εις τον κύριο Ντέλγκερ να εργάζεται ο ίδιος μέσα στα αρχεία και τις βιβλιοθήκες των μονών, καθώς να μπορεί να φωτογραφίζει και ελεύθερα ό,τι χρειάζεται. Ο καθηγητής Τσάμις σημειώνει για τον πραγματικό σκοπό της αποστολής υπό τον Ντέλγκερ. Ο Γερμανός αντιστράτηγος αποσιωπά έντεχνα την αλήθεια και καλύπτεται πίσω από επιστημονική φήμη του Ντέλγκερ, που ήταν γνωστός στους μοναχούς από επισκέψεις στο Άγιον Όρος πριν από τον πόλεμο. Στην πραγματικότητα όμως η αποστολή δεν είχε οργανωθεί με πρωτοβουλία του Ντέλγκερ, αλλά από μια γερμανική υπηρεσία, που όπως θα δούμε, το φθινόπωρο του 1943 επιχείρησε να παγάγει τους θησαυρούς του Αγίου Όρους και ανέθεσε την αποστολή αυτή στο παράρτημά της στην Ελλάδα. Στη διάρκεια της παραμονής στο Άγιον Όρος, ο Ντέλγκερ και οι φωτογράφοι του γερμανικού στρατού που το συνόδευαν έκαναν 1900 συλλήψεις σε χειρόγραφα, εικόνες, μικρογραφίες, κημήλια και άλλα. Και όλα αυτά τα στοιχεία αποτέλεσαν τη βάση για το σχέδιο αρπαγής των θησαυρών του Αγίου Όρους. Τελικά η γερμανική αυτή υπηρεσία προσπάθησε να υλοποιήσει το σχέδιο το φθινόπωρο του 1943, χωρίς όμως επιτυχία. Ο καθηγητής Τσάμις γράφει για αυτή την επιχείρηση, η οποία, όπως εκτιμά μάλλον, δεν προχώρησε λόγω της αρνητικής τροπής που είχαν αρχίσει να παίρνουν τα πράγματα για τους Γερμανούς. Ο προϊστάμενος της Γερμανικής Διοικήσεως Μακεδονίας, ο οποίος συνελήφθη στα τέλη της δεκαετίας του 50 ως εγκληματίας πολέμου και κρατήθηκε στις φυλακές Αβέροφ, αλλά τελικά δεν δικάστηκε, ήταν ο Μέρτεν, ο οποίος ισχυρίστηκε ότι με δική του υπόδειξη η γερμανική στρατιωτική αστυνομία δεν επέτρεψε στον υπεύθυνο της γερμανικής υπηρεσίας την είσοδό του στο Άγιον Όρος και ότι με τον τρόπο αυτό ματαιώθηκαν τα σχέδια της υπηρεσίας αυτής. Ο ισχυρισμός αυτός του Μέρτεν δεν είναι βέβαια πολύ πιστικός, ούτε ήταν δυνατόν ένας διοικητικός αξιωματούχος να μην πειθαρχήσει σε διαταγές, οι οποίες προέρχονταν από κεντρική υπηρεσία του Βερολίνου. Προφανώς θα μεσολάβει σε κάτι άλλο, που σήμερα το αγνοούμε, και ίσως δεν θα ήταν άσχετο με την τροπή του πολέμου, και ιδίως με τα προβλήματα που είχαν να αντιμετωπίσουν οι Γερμανοί στην νοτιοανατολική Ευρώπη μετά τη συνθηκολόγηση της Ιταλίας. Ως προς τη συμμετοχή του Ντέλγκερ, τα σχετικά γερμανικά έγγραφα που έχουμε υπόψη μας δεν μας επιτρέπουν να συμπεράνουμε ότι ο καθηγητής ήταν ενήμερος για την κλοπή των θησαύρων του Αγίου Όρους, τα οποία σχεδίαζε από το 1941 η γερμανική υπηρεσία.
Η τελευταία επίσημη επαφή της υπηρεσίας αυτής στο Άγιον Όρος έγινε στις 4 Νοεμβρίου του 1943. Με εντολή της επισκέφθηκε την ιερά κοινότητα της Ικαρίας ο Γερμανός διοικητής του Αγίου Όρους, Στέγκερ, ο αντισυνταγματάρχης Φάνεστλ, ο καθηγητής ιατρικής σχολής του Μαρβούργου και ο καθηγητής Έξαρχος που εκτελούσε χρέη διερμηνέα. Ο Στέγκερ εξέφρασε το μεγάλο ενδιαφέρον της υπηρεσίας για το Άγιον Όρος και την επιθυμία της να διαφωτίσει το γερμανικό και γενικά το ευρωπαϊκό κοινό για την πολιτιστική σημασία του Άθο. Τέλος, πρόσφερε 22 αντίτυπα με τα πορίσματα της επιστημονικής αποστολής της ομάδας του καθηγητή Ντέλγκερ. Άλλοι ερευνητές υποστηρίζουν πως οι Γερμανοί προσπάθησαν να αρπάξουν τους θησαυρούς με το πρόσχημα της προστασίας τους από τυχόν συγκρούσεις. Όμως οι μοναχοί κατάφεραν να αφήσουν το Άγιον Όρος μακριά από συγκρούσεις, και έτσι δεν υπήρχε δικαιολογία για να μεταφέρουν οι Γερμανοί τους θησαυρούς και τελικά να τους αρπάξουν. Τελικά η γερμανική υπηρεσία που οργάνωσε την επιχείρηση λαιλασίας των θησαυρών είχε δύο ειδικά επιτελεία. Ο καθηγητής Τσάμις γράφει: το πρώτο, με την επωνυμία θρησκευτικές επιστήμες, διευθυνόταν από το Γενικό Επιθεωρητή του Τρίτου Ράιχ. Το επιτελείο συγκέντρωνε πληροφορίες και ετοίμαζε μελέτες για την Ορθόδοξη Εκκλησία, για τις σχέσεις με το Βατικανό και για το Ορθόδοξο Μοναχισμό. Για το σκοπό αυτό ο Ντάιντλ είχε αποκτήσει διασυνδέσεις με καθηγητές των θεολογικών σχολών Αθηνών και Θεσσαλονίκης και επισκέφθηκε μαζί με τον Ντέλγκερ το Άγιο Όρος. Το δεύτερο επιτελείο, με την επωνυμία Άθος, είχε επικεφαλής τον καθηγητή Ντέκλερ και αντικείμενο έρευνας τη μελέτη των θησαυρών του Αγίου Όρους. Γενικότερα το Τρίτο Ράιχ, προσπαθώντας να δώσει μυστικιστικό και αποκρυφιστικό υπόβαθρο στην ναζιστική θεωρία, προσπαθούσε να μαζέψει πολιτιστικούς και πνευματικούς θησαυρούς από όλο τον πλανήτη. Φυσικά το Άγιον Όρος δεν μπορούσε να λείψει από τους σχεδιασμούς τους. Οι αρχαιότητες τους ενδιέφεραν για να πείσουν ότι η Άρια Φυλή δημιούργησε τον απίστευτο αρχαιοελληνικό πολιτισμό και τα θρησκευτικά κοιμήλια για να πείσουν ότι το Θείο ήταν μαζί τους και ότι το σύμπαν τους προόριζε για κυβερνήτες του κόσμου. Οι συμβολισμοί φτιάχνουν ηθικό και το ηθικό κερδίζει πολέμους.